Το σημερινό Concept Ideas, όπως βλέπετε, έχει χρώμα και ένα θέμα αγαπημένο ειδικά για τις μαμάδες που έχουν αγοράκια. Το θέμα μας λοιπόν σήμερα είναι ο γύρος του κόσμου και συγκεκριμένα τα μεταφορικά μέσα και τα ζωάκια που χρησιμοποίησε ο Φιλέας Φονγκ για να κάνει αυτό το ταξίδι του γύρω από τον κόσμο. Έχουμε λοιπόν σήμερα αγαπημένες επιχειρήσεις εδώ στο Concept Ideas, όπου η κάθε μία ξεχωριστά μας δίνει τη δική της πρόταση για το σημερινό μας θέμα. Ξεκινάμε λοιπόν με το inbomboniera.gr, το αγαπημένο μας inbomboniera.gr και τον αξιαγάπητο Βαγγέλη Πίτσαρη, ο οποίος έχει ένα κατάστημα αλλά και e-shop, δηλαδή μπορείτε και να πάτε στο κατάστημα να προμηθευτείτε όλα αυτά που θα δείτε σήμερα εδώ, αλλά μπορείτε να τα παραγγείλετε και μέσω ίντερνετ, μέσω του e-shop. Τα αερόστατα σήμερα δίνουν και παίρνουν στο inbomboniera. Όπως βλέπετε έχουμε κουτιά, μπομπονιέρες, προσκλητήριο, αυτές οι υπέροχες μπομπονιέρες κρεμαστές. Θα τις παρουσιάσω μία-μία ξεχωριστά, γιατί κάθε μία έχει κάτι διαφορετικό. Το δεντράκι μας εδώ το στολίζουν διάφορες μπομπονιέρες κρεμαστές. Μπορείτε λοιπόν να επιλέξετε με βάση το αερόστατο μεταλλικά στοιχεία που κρέμονται ή σε ένα τουλάκι μπορείτε να βάλετε τα κουφέτα. Μπορείτε να φτιάξετε πύληνα, πολύ ωραία διακοσμητικά που μετά μένουν στο δωμάτιο, πύληνες μπομπονιέρες με βάση το αερόστατο, κρεμαστές που και αυτές με το φίλτιση και το μπρελοκάκι μένουν σε όλους τους καλεσμένους μας. Το χάρτινο αερόστατο που σε ό,τι χρώμα θέλετε μπορείτε να το επιλέξετε, στολίζει μετά το δωμάτιο του παιδιού, γίνεται φωτιστικό, γίνεται σκέτο διακοσμητικό, γίνεται ό,τι εσείς θέλετε. Μπορείτε να τα βρείτε σε διάφορα μεγέθη και διάφορα χρώματα που ανάλογα με το τι θα επιλέξετε μπορείτε να στολίσετε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της βάπτισης. Το ξύλινο κουτί μας, το κουτί δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα το ξύλινο, που με το ανάλογο μοτίβ στολίζουμε και στα χρώματα φυσικά το κουτί της βάπτισης. Μπορείτε να επιλέξετε σε ημερολόγια και το μπουκαλάκι για το λάδι. Στο ίδιο θέμα οι πετσέτες μας και τα λαδοσέτ. Και μπροστά μου έχω το βιβλίο των ευχών. Επιλέγετε ό,τι χρώμα και ό,τι μέγεθος βιβλίου ευχών θέλετε και ανάλογα με το θέμα, στην προκειμένη το αερόστατο, κολλάμε πάνω σε χρώματα και σε σχέδια που μας αρέσει και ζωγραφίζουμε το όνομα του μωρού. Δεν είναι πολύ όμορφο? Το ροζάκι μας εδώ το έχουμε κολλήσει, έχουμε βάλει και τα γκλίτερ έτσι γιατί είναι πιο κοριτσίστικο. Το προσκλητήριο, το οποίο είναι για κοριτσάκι, μπορεί να γίνει και για αγοράκι. Και όλες οι μπομπονιέρες που βλέπετε μπορούν να δεθούν με ένα τουλάκι και κορδέλες. Επειδή είναι πιο όμορφα να είναι στολισμένες στο τραπέζι, καλό θα είναι να μην είναι κρεμαστές, να είναι με ένα τουλάκι και τα κουφέτα μας. Μπορείτε γενικά να κάνετε ό,τι θέλετε σε αυτό το θέμα, γιατί τόσο τα μοτίβ όσο και τα χρώματα αναδεικνύουν το να κάνετε πολλά πράγματα. Και αυτό εδώ το προσκλητήριο είναι πολύ διαφορετικό, το βλέπετε? Είναι ένα προσκλητήριο σε plexiglass. Έχουν τυπώσει το χάρτινο προσκλητήριο και το έχουν δέσει με πολύ ωραία στοιχεία φίλτιση, κορδέλες, χαντρούλες, πέρλες, οτιδήποτε έτσι κάνει το λαμπύρισμα. Και φυσικά αυτό δεν ανοίγει, αυτό που το έχετε για διακόσμηση μετά, ό,τι πιο όμορφο μπορείτε να πάρετε από τους γονείς του μωρού. Πριν περάσω στα επόμενα, δεν θέλω να ξεχάσουμε την πολύ εντυπωσιακή και όμορφη λαμπάδα. Όπως και την προηγούμενη φορά που είχαμε φιλοξενήσει το inbomboniera εδώ στο Concept Ideas, έχουμε ξύλινα μεγάλα στοιχεία, τα οποία μετά τη βάφτιση μας βοηθούν να τα κάνουμε μια πολύ όμορφη διακόσμηση στο δωμάτιο του παιδιού μας.